Τέτοιες τυροκροκέτες δεν έχετε ξαναφάει. Καλημέρα, καλημέρα. Σήμερα θα φτιάξουμε τυροκροκέτες με τυράκι, γιαούρτι, αυγά και θα τις συνοδεύσουμε με τη χθεσινή τη μαρμελάδα που φτιάξαμε, μήλο και κανέλα. Θα χρειαστούμε τυράκι, 2 αυγά, φαρίνα, αλάτι, πιπέρι, καπνιστή πάπρικα αν θέλετε. Θα φτιάξουμε ένα χυλό, θα βάλουμε και γιαούρτι μέσα. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και κασεράκι. Θα φτιάξουμε το μείγμα, θα το πανάρουμε στη φρυγανιά και θα το τηγανίσουμε σε καυτό αραβοστέλαιο. Πάμε να δούμε τη συνταγή μας. Λοιπόν, έχουμε σπάσει 2 αυγά. Θα τα χτυπήσουμε ελαφρώς. Θα βάλουμε λίγο γάλα. Θα βάλουμε λίγο αλατάκι, εκτός αν το τυράκι που θα βάλετε είναι αλμυρό. Αρκετά και δεν θέλετε άλλο. Εγώ θα βάλω και λίγο καπνιστή πάπρικα. Έτσι, αν θέλετε να γίνει πικάντικο, λίγο πιπεράκι, όχι πολύ. Θα βάλουμε 3 κουταλιές της σούπας, γιαούρτι στρακιστό, και τριμμένο τυράκι. Εγώ έβαλα 2 ήδη. Και φέτα και λίγο σαν ανθότυρο ένα τυράκι. Και τώρα θα βάλουμε φαρίνα όσο πάρει, ώστε να γίνει ένα μπαλάκι για να μπορέσουμε να το πλάσουμε. Άμα θέλετε είναι καλό να τα βάλετε στο ψυγείο μόλις τα κάνετε μπαλάκι, για να σφίξουν λίγο. Αν έχετε χρόνο, τουλάχιστον και 1 μισάωρο. Αλλιώς, τηγανίστε τα κατευθείαν. Και εγώ κατευθείαν θα τα τηγανίσω σε καυτό λάδι. Τώρα εδώ πέρα θα χρειαστεί να βάλουμε το χέρι μας. Θα το τινάξουμε αυτό για να δούμε πώς θα γίνει το μείγμα. Λοιπόν, βάλαμε αλεύρι, μου πήρε σχεδόν τα 500 γραμμάρια από τη φαρίνα, όχι όλα, για να γίνει σε αυτό το σημείο η ζύμη μας. Ζύμη δεν είναι για την κροκέτα. Θα λαδώσουμε λίγο τα χέρια μας, εντάξει, και θα βάλουμε κάθε κροκέτα στη φρυγανιά για να την τηγανίσουμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Έκανα μπαλάκια τις τυροκροκέτες, μην τις φοβηθείτε και αν θέλετε κάντε τις και λίγο πιο μικρές. Εγώ κάποιες τις έκανα λίγο πιο μεγάλες γιατί βάλαμε και φαρίνα και θα φουσκώσουν και στο τηγάνισμα, μην γίνουν τεράστιες, αλλά δεν πειράζει, με λαδάκι. Μην βάλετε κι άλλο αλεύρι γιατί μετά θα γίνει πάρα πολύ σφιχτό, δεν θα είναι τυροκροκέτα, δηλαδή με το που το ανοίγουμε δεν θα λιώνει. Με λαδάκι κάνετε τα χέρια σας και πλάθετε τα μπαλάκια και έγιναν πολύ καλά. Τώρα θα τα βάλουμε στη φρυγανιά για να κάψουμε το λάδι για να τα τηγανίσουμε. Τα πανάραμε με φρυγανιά και είμαστε έτοιμοι να τα τηγανίσουμε. Το λάδι μας έχει κάψει και από δυνατή φωτιά που έχουμε τώρα την κατεβάζουμε λίγο εδώ κάπου στο 7,5 γιατί θέλουμε να ψηθούν, δεν θέλουμε να καούνε. Προσεκτικά μην καούμε και να πάρουν και ωραίο χρώμα. Δεν βάζουμε πάρα πολλά, ειδικά στην πρώτη τηγανιά. Λοιπόν, εδώ. Είμαστε σε μέτρια φωτιά, γιατί κοιτάξτε, παίρνουν κατευθείαν χρώμα. Να ψηθούν και από μέσα. Και φουσκώνουν κιόλας, επειδή βάλαμε τη φαρίνα. Το κατεβάσουμε στο 7 να ψηθούν και από μέσα. Παιδιά, γίνονται τεράστια. Έπρεπε πιο μικρά να τα φτιάξουμε. Και αυτά όμως είναι ωραία. Τυροκροκέτες και μυρίζουν και πολύ ωραία.
Σχεδόν έτοιμα είναι. Γίνανε. Τόσο γρήγορα. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε πόσο πολύ μεγάλωσαν. Λοιπόν, τα βάζουμε σε μια πιατέλα με απορροφητικό χαρτί. Έχουν γίνει πάρα πολύ ωραία. Θα τα τηγανίσω όλα και θα τα δούμε όλα μαζί. Κοιτάξτε πόσοι γίνανε. Και έχω κι άλλους. Έχω και αυτά και αυτά. Γίνανε διπλάσιοι, σαν λουκουμάδες. Έχουμε τελειώσει. Τέτοιες πραγματικά τυροκροκέτες δεν έχετε ξαναφάει. Δηλαδή είναι παραπάνω από τις προσδοκίες μου. Έγιναν τεράστιες, πάρα πολύ ωραίες. Τυροκροκέτες με γιαούρτι. Θα πάρουμε μία τώρα. Ας πάρουμε λίγο από κάτω για να μην καίνε κιόλας. Μην πέσει και το πυργάκι μας. Λοιπόν, να δούμε μέσα πώς είναι. Κοιτάξτε. Μαλακές, πάρα πολύ ωραίες και δεν έχουν ρουφήξει και λάδι. Πάρα πολύ ωραίες γίνανε. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Γίνανε πάρα πολύ ωραίες. Να τις δοκιμάσετε οπωσδήποτε, θα με θυμηθείτε. Τυροκροκέτες με γιαούρτι. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!